καμία διάθεση ειλικρινά σε μια τόσο δύσκολη περίοδο και για την πόλη μας και για την τοπική αυτοδιοίκηση αλλά και για τη χώρα μας να είμαι εκείνος ο οποίος θα σηκώσει τους τόνους αντιπαράθεσης σε θέματα τα οποία δεν αφορούν τον μέσο πολίτη και τις αγωνίες που καθημερινά καλείται να αντιμετωπίσει. Και το λέω αυτό ως εισαγωγικό σημείωμα, διότι τον τελευταίο καιρό παρακολουθούμε μία λογική παραλόγου που αποδεικνύει και καταδεικνύει την παντελή αμηχανία μιας συγκεκριμένης ομάδας ανθρώπων να συνειδητοποιήσει ότι στο Βύρωνα, στην περίοδο της Ελλάδας της κρίσης, υπάρχει μια δημοτική αρχή και ένα δημοτικό συμβούλιο, λέω εγώ, που μπορεί να κάνει μεγάλα έργα, που μπορεί να δουλεύει σκληρά καθημερινά και που μπορεί να δίνει λύση στα προβλήματα. Ξεκινάω το τελευταίο πριν φτάσω στα ουσιαστικά. Κάποιοι προσπαθούν εναγωνίως να περάσουν μια συγκεκριμένη λογική για το πρόσωπο, το προφίλ, την προσωπικότητα, την εν γέννη, αν θέλετε, προσέγγιση του Δημάρχου Βύρωνα σε σχέση με την καθημερινότητα. Και προσπαθούμε διάφορες ταμπέλες, μνημονιακός, πιο πάνω λέει βραχοδήμαρχοι, το ένα το άλλο, να δημιουργήσουν ένα συγκεκριμένο κλίμα. Ακούστε, ο καθένας από εμάς έχει μια ιδεολογική αναφορά. Κάποιοι από εμάς, πολύ πριν ασχοληθούμε με την τοπική αυτοδιοίκηση, αποφασίσαμε αυτή την ιδεολογική μας αναφορά να την αφήσουμε πίσω και να δουλέψουμε όλοι μαζί, προκειμένου να ενώσουμε διαφορετικές υγιείς δυνάμεις για να πάει πάλι μπροστά. Κάποιοι στην πορεία, και λόγω των εξελίξεων, εύλογο, δεν το λέω, θεωρήσαν ότι έπρεπε από αυτά που μας ταλαιπωρούν και από όλους αυτούς που παίρνουν αποφάσεις όλα αυτά τα χρόνια πριν από εμάς, για μας, να διαχωρίσουν τις σχέσεις τους, και κάποιοι όμοιροι ακόμα των κομματικών τους αγκυλώσεων προσπαθούν να βαφτίσουν όλους τους άλλους με διάφορες ταμπέλες. Εγώ λοιπόν ξεκαθαρίζω δύο-τρία πράγματα. Ως δήμαρχος της πόλης, όλα αυτά τα χρόνια, ανεξάρτητα ποιος είναι η κυβέρνηση, τι Θεό πρεσβεύει, τι ακριβώς σκέφτεται στο πίσω μέρος του μυαλού του, είμαι υποχρεωμένος να συναντώ, να αγωνίζομαι, να διεκδικώ από τον κάθε υπουργό τα πάντα. Για το καλό της πόλης μου και μόνο. Ποια είναι η λογική, κύριε συνάδελφοι, του να κατηγορούμε γιατί έχω συναντήσει το μισό Υπουργικό Συμβούλιο? Καταρχάς δεν έχω συναντήσει το μισό Υπουργικό Συμβούλιο. Έχω συναντήσει όλο το Υπουργικό Συμβούλιο. Και τους ευρωβουλευτές όλων των κομμάτων. Όπως έχω συναντήσει τον κύριο Κουτσιούμπα, όπως έχω συναντήσει ανθρώπους που έρχονται από το ΣΥΡΙΖΑ, όπως έχω συναντήσει τον κύριο Κουβέλη, όπως έχω συναντήσει όλους εκείνους τους ανθρώπους που μπορούν να δημιουργήσουν θέματα, να προτάξουν ζητήματα, να φέρουν αποτελέσματα για το καλό της πόλης και των πολιτών. Ιδεολειψίες του τύπου με ποιον θα μιλάει ο Δήμαρχος, τι θα λέει, και άλλα αυτά που λέει πρέπει να έχει πάρει την άδεια του Δημοτικού Συμβουλίου, παραπέμπουν σε άλλα καθεστώτα, τα οποία εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες η ιστορία τα έχει τάξει στο ράφι. Καταλάβετε το αυτό. Αφήστε κάποιοι πίσω σας όλα αυτά που κουβαλάτε στο μυαλό σας, διότι απευθύνονται σε άλλα δεδομένα. Ο δήμαρχος της πόλης είναι υποχρεωμένος να διεκδικεί για τα πάντα. Όταν καλείται από τους γιατρούς της πόλης και του μεταφέρεται η άποψη ότι τα ιατρεία της πόλης ενδέχεται να κλείσουν, είναι υποχρεωμένος την ίδια μέρα να κάνει παρέμβαση στον Υπουργό και να του ζητήσει να κάνει δημόσια δήλωση για να μπορεί να κρυφεί. Εάν δεν το έκανα, θα κατηγορούμε όλοι δύο διεκδικό. Τώρα που το έκανα, κατηγορούμε λίγα τη συνομιλία με τον κύριο Γεωργιάδη. Εμένα μου είναι αδιάφορος ποιος είναι υπουργός. Με την ίδια ευκολία που δημόσια κατέκρινα τον κύριο Μητσοτάκη για τις επιλογές των οριζόντιων διαθεσιμοτήτων και τις απαράδεκτες για μένα μεθοδεύσεις που έγινε στο θέμα της δημοτικής αστυνομίας και των σχολικών φυλάκων, δημόσια ήταν η αντιπαράθεσή μου, με την ίδια λογική θα μιλάω και θα εκφράζω την άποψή μου για όλα τα θέματα της πόλης. Πάμε παρακάτω. Θέμα ελληνογερμανικής συνέλευσης. Ακούστε. Επιχούντας, όσοι μιλούσανε, προσέξτε, με αριστερούς, με κομμουνιστές, με όλα αυτά, καταγράφονταν ως εχθροί του λαού, εχθροί του καθεστώτος. Έχουμε λοιπόν μια ίδια λογική, μια ίδια φασιστική προσέγγιση του ζητήματος που λέει ποιοι συμμετείχαν σε μια σύνοδο
όπου θα πω παρακάτω πώς ξεκίνησε, τι κάναμε και ποιοι συμμετείχαν επί της ουσίας στη σύνοδο αυτή. Εγώ λοιπόν σας λέω ξεκάθαρα κάτι. Και με ηρωνία προσπάθησα να αντιμετωπίσω το ζήτημα αυτό, διότι 3 μέρες με τον αντιδήμαρχο πόλης ταλαιπωρηθήκαμε πάρα πολύ, ήταν επιλογή μας να πάμε σε αυτή τη σύνοδο και μέσα από αυτή τη διαδικασία βγήκαμε πολύ πιο σοφοί στα ζητήματα που αφορούν την καθημερινότητα του Βύρωνα. Κάτω από διαφορετικά μοντέλα. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι ο εν λόγω δήμαρχος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος όλα αυτά τα χρόνια παρακολουθεί τις ευρωπαϊκές εξελίξεις, συνεργάζεται σε κάθε επίπεδο, γι' αυτό και αυτή η πόλη έχει καταφέρει και έχει απορροφήσει πάνω από 80 εκατομμύρια σε μεγάλα έργα χωρίς να επιβαρύνουν τον κρατικό προϋπολογισμό, τον δημοτικό προϋπολογισμό. Γι' αυτό χρειάστηκε τη Δευτέρα αυθημερών να φύγω να πάω Βρυξέλλες να μην είμαι το πανηγυρικό της ημέρας, για να μπορέσω στις επόμενες μέρες να προετοιμαστώ για το θέμα της πράσινης διαδρομής. Ό,τι πρέπει να κάνω θα το κάνω. Και θα το κάνω για την πόλη. Τώρα, η λογική που λέει οι 65 που πήγαμε, φιλογερμανοί δήμαρχοι, ακούστε τώρα, φιλογερμανοί, δοσύλλογοι, να αποκαλυφθούν. Δεν λέω για σένα, να αποκαλυφθούν, προσέξτε, διότι να τους κρίνει ο κόσμος, ο λαός. Ακούστε λιγάκι, είναι μια άκρως φασιστική προσέγγιση. Εμείς δεν πήγαμε εκεί ούτε για να κερδιθούμε από το Φούχτελ, ούτε να φωτογραφηθούμε με το Φούχτελ, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Και αν θέλετε την άποψή μου, υπήρξαν πράγματα που μας στεναχώρησαν, διότι κάποια δόση υποτέλειας δυστυχώς έχουν αρκετή αυτοδιοικητική. Αλλά αυτό διαφέρει πλήρως, κύριοι συνάδελφοι, από κάποια πολύ σημαντικά ζητήματα. Και δεν μπορεί να έχετε αυτή τη στιγμή είτε η παράταξη που πρόσθεται στο ΣΥΡΙΖΑ, είτε αν θέλετε το Σωματείο των Εργαζομένων και 2 εκπρόσωπός τους, και να μιλάνε για τους φιλογερμανούς δημάρχους που πήγαν εκεί για να ξεπολύσουν τη δημόσια περιουσία. Ηρωνικά είπα ότι έχουμε 2 παρτέρια στη Ζωδόχο Πηγή και μια βρυσούλα στον Πιανό και πήγα να διαπραγματευτώ την πώληση για να τους καταδείξω ότι η φλακεία έχει τα ωριά της. Και κάνω την εξής ερώτηση. Πότε ανακάλυψε η στάση Βύρωνα που φέρνει το ερώτημα και ο εκπρόσωπος των εργαζομένων για το θέμα της ελληνογερμανικής συνέλευσης? Είναι αλήθεια ή ψέματα ότι τα στελέχη του πολιτικού γραφείου του ΣΥΡΙΖΑ, η κυρία Φελαρίτη, ο κύριος Κούτας και η κυρία Παπάζογλου, σύζυγος του κοινοβουλευτικού εκπροσώπου, είχαν δηλώσει συμμετοχή στη συγκεκριμένη συνέλευση? Ήταν η 4η ελληνογερμανική συνέλευση. Είχαν δηλώσει συμμετοχή. Δεν πήγανε, γιατί 2 μέρες πιο πριν με παρέμβαση του κύριου Τζόκα αυτό θεωρήθηκε ως κάτι το οποίο δεν πρέπει να συμμετέχει. Ποιοι συμμετέχει, μισό λεπτό? Δεν ξέρατε τις άλλες 3 ελληνογερμανικές συνελεύσεις, έτσι? Εσείς επικαλείστε τη δεύτερη ελληνογερμανική με το Στυλιανίδη. Τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ δεν γνωρίζανε ότι συγκεκριμένοι. Και θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Εγώ το λέω ως παράδειγμα. Για μένα και έπρεπε να πάνε οπωσδήποτε. Πόσο μάλλον που ήταν καλεσμένοι του Die Linke. Ποιο είναι το Die Linke? Είναι το αριστερό κόμμα της Γερμανίας, το οποίο θεωρείται αδερφό κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ και αυτό είχε κάνει την πρόσκληση. Όπου πρόεδρος της Επιτροπής, η Ανέτα Γκρόφ, είναι βουλευτής της Ομοσπονδιακής Βουλής, είναι στέλεχος βουλευτής του Die Linke, είναι πρόεδρος της Ελληνογερμανικής Επιτροπής, συναντηθήκαμε με τον αντιδήμαρχο μαζί της, πάνω από 1 ώρα συζητήσαμε για θέματα, διότι είναι και η βασική κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του Die Linke για θέματα ανθρώπινων δικαιωμάτων. Και ερχόμαστε εδώ και συζητάμε. Εγώ λέω κάτι άλλο. Αφήστε λιγάκι τα ζητήματα που αφορούν τους βουλευτές και οτιδήποτε. Ο κύριος Ηλιάδης, η κυρία Τάκου, η κυρία Μεϊντάνη, όλοι αυτοί έχουν σχέση με το ΣΥΡΙΖΑ, ναι ή όχι? Είναι άνθρωποι που συμμετείχαν, πολύ αξιόλογοι, πολύ σοβαροί άνθρωποι, επιστήμονες. Ο ένας, η κυρία Τάκου, είναι συντονίστας του δικτύου καταγραφής περιστατικών ρατσιστικής βίας. Ο κυρία Μεϊντάνη, η Ιωάννα, εξαιρετική, είναι πρόεδρος του Ιδρύματος Ρόζα Λούξεμβουργκ. Ξέρετε ποιο είναι το Ρόζα Λούξεμβουργκ? Το ίδρυμα αυτό έχει άμεση αναφορά στο Die Linke. Όταν έγιναν τα εγγένεια εδώ στη Γερμανία, στην Θεσσαλονίκη, ο πρόεδρος του Die Linke ήρθε και έκανε τα εγγένεια στη Θεσσαλονίκη. Και ξαφνικά όλους αυτούς που συμμετέχουν τους βαφτίζουμε μνημονιακούς, εχθρούς του λαού. Και προσέξτε, δεν ήταν μονάχα το Λούξεμβουργκ. Το Heinrich Böll, το οποίο είναι ουσιαστικά το ίδρυμα των Πρασίνων. Να σας θυμίσω ότι ο κύριος Τρεμόπουλος και ο κύριος ο Ευρωβουλευτής σήμερα,
Έχω τώρα το όνομα του. Ο Χρυσόγελος, ο κύριος Χρυσόγελος, έχει συμμετέχει ποικιλοτρόπως σε όλες τις εκδηλώσεις που κάνει το Heinrich Böll. Στη Γερμανία υπάρχει μια μενταλιτέ. Τι λέει αυτή? Ότι στη λογική της πρόθεσης κάποιων θεμάτων δημιουργούμε ιδρύματα σε όλες τις χώρες. Έτσι υπάρχει το Ίδρυμα Ρόζα Λούξεμπουργκ και εμείς συμμετείχαμε σε κάποιες συγκεκριμένες θεματικές. Ποιες είναι οι θεματικές αυτές? Προσωπικά εγώ συμμετείχα στη θεματική που αφορούσε τις στρατηγικές διοίκησης, τοπική αυτοδιοίκηση, όπου θα σας πω την άποψή μου και τι παρουσίασα εκεί. Συμμετείχαμε επίσης στο κομμάτι που αφορά την μετανάστευση, ένταση στις δράσεις της τοπικής αυτοδιοίκησης και ταυτόχρονα συμμετείχα στην τελευταία συνδιάσκεψη που ήταν των δημάρχων. Και ο αρμόδιος αντιδήμαρχος για θέματα πόλης συμμετείχε στην διάσκεψη που αφορούσε τις ισχυρούς δήμους και τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Πού υπάρχει κάτι κακό? Ξέρετε ποιοι συμμετείχανε? Λέω για το δικό σας, κύριε Ταραζώνα. Πρόεδρος του Δικτύου Ενεργειακών Δήμων, ο κ. Ιωσήφιδης, δήμαρχος Αμυντέου. Ηλίας Ευθυμιόπουλος, Γενικός Διευθυντής του Ενεργειακού Γραφείου Αιγαίου, συντονιστής του Δικτύου Αεροφόρων Νήσων. Ιωάννης Γλυνός, δήμαρχος Άνδρου. Ιωάννης Δεκαβάλας, δήμαρχος Σύρου. Ούβε Ραστ, δήμαρχος Πέγκτινς, στην επαρχία Μπαϊρόι. Φράνκα Εντελμάν, δήμαρχος Στάινα. Όλιβερ Κλάιντερ, δίκτυο περιβαλλοντικής τεχνολογίας. Δηλαδή, σε ένα επιστημονικό επίπεδο παρουσιαστήκαμε, καταθέσαμε απόψεις. Το μόνο workshop το οποίο είχε πραγματική πολιτική διάσταση ήταν αυτό που συμμετείχα εγώ, που αφορούσε τις στρατηγικές διοίκησης, τοπική αυτοδιοίκηση, όπου εκφράσαμε και την άποψή μας. Προσωπικά κατέθεσα τις απόψεις που τις έχω πει δημόσια. Ότι δεν είναι δυνατόν οι Γερμανοί να κατηγορούν εμάς για χρέος στους Δήμους σε σχέση με το δημοσιονομικό ζήτημα, όταν το ποσοστό χρέους των Δήμων της Γερμανίας σε σχέση με το ΑΕΠ τους είναι τετραπλάσιο το δικό μας. Όταν το ποσοστό δανεισμού τους σε σχέση με το δικό μας συντελεστής είναι επταπλάσιος. Άρα μιλάμε για διαφορετικά μοντέλα, αυτό καταδείξαμε. Εγώ επίσης δεν καταλαβαίνω το εξής. Η επίσκεψή μας σε μια σειρά υποδομών ήταν λάθος, ήταν μνημονιακή λογική? Επισκεφτήκαμε το εργοστάσιο βιοαερίου του στο Τρίεντροφ. Εξαιρετική εμπειρία. Είδαμε πώς είναι δυνατόν να επεξεργαζόμαστε πράγματα που συζητάμε χρόνια εδώ. Παρουσιάστηκε το έργο της κοινοβουλής επιχείρησης από το Δήμο Νιρεμβέργης. Συνειδητοποιήσαμε ότι αυτοί που μας κατηγορούν για υπέρμετρο δημόσιο, σε μια πόλη 500.000, πώς είναι η Νιρεμβέργη, έχουν 10.000 υπαλλήλους. Αλλά σε ένα διαφορετικό μοντέλο. Αυτό σημαίνει ότι πήγαμε εκεί ως δοσύλλογοι, γερμανόφιλοι, γερμανοτσολιάδες, για να υπηρετήσουμε το μνημόνιο? Ντροπή! Ντροπή και έσχος. Δεν είναι μόνο ελληνογερμανική συνέλευση, κύριοι συνάδελφοι. Και δεν ξέρω τι έχει στο πίσω μέρος του μυαλού το Φούχτελ και ο κάθε Φούχτελ. Εμείς πήγαμε εκεί πέρα να εκπροσωπήσουμε το Δήμο μας, να πάρουμε εμπειρίες και να δούμε κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Και μέσα από αυτά τα πράγματα να δούμε αν υπάρχουν καλές πρακτικές που μπορούμε να τις υιοθετήσουμε. Φερρυπίν, πόσο σημαντικό είναι, γιατί επισκεφτήκαμε το Κέντρο Μεταναστευτικής Πολιτικής, το ότι ο μετανάστης που ταλαιπωρεί το ελληνικό κράτος έχει τη δυνατότητα μέσα σε ένα μήνα, διότι έχει κυρώσει ο υπάλληλος, ακούστε συνάδελφοι, σε 4 εβδομάδες είναι υποχρεωμένος ή να του έχει απορριφθεί ή να έχει πάρει την άδεια παραμονής του. Σε 2 ραντεβού δεν υπάρχει, απαγορεύεται το ραντεβού. 20 λεπτά την πρώτη φορά και 10 λεπτά για να παραλάβει την κάρτα. Με όλα τα αρχεία ψηφιοποιημένα, δεν υπάρχει μετακίνηση εγγράφων. Έχασα το φάκελο. Υπάρχει ένα αρχείο το οποίο υπάρχει backup που αυτόματα ενημερώνεται. Αυτά δεν είναι θέματα τα οποία είναι πολύ σημαντικό όλοι να μπορούμε να τα μοιραστούμε μεταξύ μας. Δεν είναι πολύ σημαντικό ότι καλό γίνεται στο εξωτερικό, από όπου και αν γίνεται, να μπορούμε να το υιοθετούμε για να πηγαίνει η πόλη μπροστά και μόνο μπροστά? Τόσο απλά, τόσο, αν θέλετε, αντιδημοκρατικά βαφτίζεται το ψάρι κρέας και ξαφνικά όλοι όσοι πραγματικά πηγαίνουμε να εκπροσωπήσουμε το Δήμο μας, να παρουσιάσουμε τις θέσεις μας, να αποκομίσουμε καλές πρακτικές, εμφανιζόμαστε ως υπηρέτες του μνημονίου. Ακούστε, εγώ στη ζωή μου δεν έχω υπηρετήσει κανέναν. Υπηρετώ το δικαίωμα που μου δίνει ο βυρονιώτικος λαός να είμαι χρήσιμος. Υπηρετώ το δικαίωμα που μου δίνει το καθένας ξεχωριστά και μέσα από τις αντιπαραθέσεις μας να μπορούμε να πάμε την πόλη μπροστά. Υπηρετώ την οικογένειά μου και τις αρχές οι οποίες με μεγαλώσανε. Και δεν ανέχομαι από κανέναν να προσπαθεί στο όνομα μικροπολιτικής εκμετάλλευσης να βάζει ταμπέλες. Τελεία και πάμε. Θα πηγαίνω όπου θεωρώ σωστό. Όλα αυτά τα χρόνια ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι είναι μετρημένα τα ταξίδια που πλέον στο Δημοτικό Συμβούλιο.
Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι δεν έχω κάνει ποτέ χρήση των δυνατοτήτων που μου δίνει ο νόμος για να ταξιδεύω και πώς να ταξιδεύω. Δεν ταξιδεύσα ποτέ πρώτη θέση, δεν ταξιδεύσα ποτέ, δεν φιλοξενήθηκα σε τέταρτη κατηγορία. Πάντα οικονομική και πάντα τριάστερα. Τα μεγαλίκια και οι μαγκές και οι πολυτέλειες κάποιων αυτοδιοικητικών δεν αφορούν το Δήμο Βύρωνα. Σεμνά, ταπεινά συμμετέχουμε παντού. Έχουμε άποψη, έχουμε θέση, έχουμε προτάσεις και πάνω απ' όλα έχουμε διάθεση να προσφέρουμε. Επιτέλους κάνω έκκληση. Λογικές παλαιοκομματικές μικρότητες, οι οποίες αντί να απαντάνε στα μεγάλα προβλήματα, προσπαθούν απλά να δημιουργήσουν τέτοιου είδους εντυπώσεις, δεν χωράνε σε αυτή την περίοδο. Όσοι προσπαθούν να διαχωρίσουν τους Έλληνες σε πατριώτες και σε δοσύλλογους, υπηρετούν άλλες λογικές. Και θα πω κλείνοντας το εξής. Το είπα και προσωπικά. Απεχθάνομαι τον φασισμό. Απεχθάνομαι όμως και όσους αντιφασίστες χρησιμοποιούν φασιστικές μεθόδους για μικροπολιτική. Μέχρι εδώ και μην παρέχει. Κυρία Πρόεδρε, θα ήθελα να